Κόκκινη κλωστή δεμένη, στην ανέμη μπερδεμένη. Δώσ' της κλώτσο να γυρίσει, παραμύθι να αρχινήσει. Η Ένωση Βαχλέων, σε συνεργασία με την νεοσύστατη πολιτιστική ομάδα Βάχλας Θαλιάδες, παρουσιάζουν την κουκλοθεατρική παράσταση μια φορά και έναν καιρό. Ο κόσμος του παραμυθιού ζωντανεύει. Το σήμερα συναντά το χθες. Ο παραμυθάς ανοίγει το σεντούκι με τα παραμύθια της γιαγιάς του και το έργο ξεκινά στις 13 Αυγούστου. Ένα ταξίδι στο χθες με πηξίδα το σήμερα. Μία παράσταση για μικρά και μεγάλα παιδιά στη Βάχλια Βορτινίας, στο χώρο του Αγίου Αντωνίου. Δύο τοπικά παραμύθια που ζωντανεύουν μήνες και ένας παραμυθάς να λύνει την κόκκινη κλωστή. Σας περιμένουμε, γιατί η ζωή είναι ένα παραμύθι.